θα συμφωνήσω με τον κύριο Χαρίτου ότι ακριβώς είναι, αυτή η προσπάθεια είναι συλλογική, ότι ο κάθε ένας θα πρέπει να βάλει το δικό του λιθαράκι. Αναγνωρίζω ότι ο ρόλος υπηρεσιών όπως είναι η ηλεκτρική υπηρεσία, όπως είναι η νομική υπηρεσία, όπως είναι η αστυνομία, όπως είναι η κυβέρνηση, σίγουρα αναμένει ο πολίτης πιο πολλά από τέτοιες υπηρεσίες και θεσμούς σε αυτό τη μάχη κατά της διαφθοράς, η οποία συμφωνώ με τον κύριο Χαρίτου και τα μεγέθη τα οποία έχει δώσει ακριβώς έχουν αναδείξει, μάλλον καταδείξει τεκμηριωμένα ότι πρόκειται για ένα καρκίνωμα. Αυτά τα φαινόμενα είναι καρκίνωμα. Τα 3α τα οποία έχει αναφέρει ο κύριος Χαρίτου, τα οποία είναι πάρα πολύ σημαντικά, πρέπει να του πω ότι για το μεσαίο α, την αναξιοκρατία, δυστυχώς δεν έχουμε κάποιο ιδιαίτερο ρόλο να παίξουμε, δεν εμπίπτει ιδιαίτερα στις αρμοδιές υπηρεσίας μας. Αυτό το οποίο έχει σίγουρα ρόλο να παίξει η υπηρεσία μας είναι στα θέματα της αδιαφάνειας. Είμαστε ένας φορέας διαφάνειας. Αυτή είναι η αποστολή μας. Πρέπει να σας πω ότι πριν 2.500 χρόνια, όταν οι αρχαίοι Αθηναίοι σκέφτηκαν και έστησαν μια υπηρεσία παρόμοια όπως είναι η ηλεκτρική υπηρεσία, όσο και να ακούγεται αυτό παράξενο, είχαν ακριβώς σκεφτεί ότι οι λογαριασμοί των έργων πρέπει να είναι κάτι το οποίο θα είναι δημόσια, ενώπιον πάντων των πολιτών. Αυτό έλεγαν οι αρχαίοι Αθηναίοι και ακριβώς γι' αυτό η υπηρεσία μας είναι συνυφασμένη με την έννοια της διαφάνειας και σίγουρα της ατιμωρησίας. Και να έρθω τώρα στο στοιχείο της αδιαφάνειας και να αναφέρω κάτι σχετικό με αυτό που είπε και ο κύριος Σεϊτανίδης, ότι θέλουμε δεν θέλουμε, αυτό είναι η αποστολή μας. Και αυτή η καταπολέμηση της αδιαφάνειας, θέλουμε δεν θέλουμε, σημαίνει προβολή των ευρημάτων μας, προβολή του έργου μας. Αυτό σίγουρα, κύριε Σεϊτανίδη, δεν σχετίζεται με οποιαδήποτε ανάγκη προσωπικής προβολής. Εξήγησα τον Νοέμβριο, όταν είμαστε στην Επιτροπή Οικονομικών της Βουλής, χαριτολογώντας ότι υπάρχουν άλλες υπηρεσίες όπως του Ισραήλ, που θεωρείται για μια πολύ καλή ελεκτική υπηρεσία, ότι όχι μόνο έχει Facebook, έχει κανάλι στο YouTube και εκεί αστιευτήκαμε ότι κάνουν και ταινίες. Άρα, ναι, οι ελεκτικές υπηρεσίες παγκόσμια προσπαθούν με κάθε τρόπο να περάσουν τα μηνύματα τους στην κοινωνία των πολιτών. Αυτός είναι ο ρόλος τους. Και ναι, θα υπογραμμίσω ξανά για να μην υπάρχει οποιοσδήποτε που θα νομίζει ότι η δράση της υπηρεσίας μας σχετίζεται με οποιαδήποτε πολιτική βλέψη δική μου. Σε καμία περίπτωση δεν έχω τέτοια πρόθεση να ασχοληθώ με την πολιτική. Και θα καταλήξω για τον ρόλο των πολιτών που είπε ο κύριος Σεϊτανίδης και θα συμφωνήσω απόλυτα ότι ο ρόλος των πολιτών είναι απόλυτα καθοριστικός και το τελικό ζητούμενο είναι αυτό που έχετε θέσει ως οξυγόνο, να καταλήξουμε, αν μπορούσαμε, στην ιδανική πολιτεία. Μια πολιτεία στην οποία σίγουρα θα πρέπει να πριτανεύουν οι ηθικές αξίες. Μακάρι να το πετύχουμε.